Καλησπέρα φίλες και φίλοι της Επιτραπέζια της Πέρυσης. Καλώς ορίσατε σε ακόμη μια αναμέτρηση στην αίθουσα του Αρηνικίας. Βρισκόμαστε στα Elite Tournament του Αρηνικίας, στο 26ο κατά σειρά, και αντιμέτωποι σήμερα βρίσκονται ο Κυριάκης Φίλιππος με τον Χατζηγεωργίου Γιώργο. Δεξιόχειρες παίχτες και οι δύο. Ο Κυριάκης βασιζόμενος περισσότερο στα σέρβις του και στις απότομες επιθέσεις του. Ένας πολύ ενδιαφέρον παίχτης, πολύ δύσκολος να το αντιμετωπίσεις. Ο Χατζηγεωργίου από την άλλη βασίζεται στο forehand του, στο πολύ δυνατό χτύπημα με το forehand που έχει, και από το backhand σίγουρη μπάλα. Βασίζεται περισσότερο στο forehand του, δηλαδή γενικότερα σαν παίχτης. Θα είναι ένας ενδιαφέρον αγώνας, να δούμε ποιος θα επικρατήσει από τους δύο. Και οι δύο παίκτες ασχολούνται αρκετά χρόνια με το άθλημα, έχουν αρκετή εμπειρία και αγωνιστική και όχι μόνο. Ωραία εδώ προσπαθεί να χτυπήσει την μπάλα μετά το σερβίς του Χατζηγεωργίου. Είναι λίγο ξερό το χτύπημά του, δεν βάζει καθόλου φάλτσο. Καταλήγει η μπάλα να φύγει με δύναμη, να πάει στο φιλέ. 3-2 βρίσκεται μπροστά ο Χατζηγεωργίου. Ακόμα ένα χτύπημα εδώ πέρα, κάνει λίγο κύκλο με το χέρι του, όπως το ονομάζουμε. Πετάει τον αγώνα του ψηλά, πάει μπάλα out. Κυριάκης σοφαρίζει, 3-όλα. Φανταστικός πόντος Χατζηγεωργίου, σώζει την μπάλα μακριά από το τραπέζι. Μεγάλη καμπύλη στην μπάλα, ωραίο looping μακριά από το τραπέζι Χατζηγεωργίου. Στο φιλέ επίθεση του Κυριάκη, 5-3. Εξαιρετικός πόντος από τους δύο παίχτες, πολλά συγχαρητήρια. Φοβερό θέαμα εδώ και από τους δύο. Εξαιρετική ενέργεια από τον Χατζηγεωργίου να τρέξει από τη μία πλευρά του γηπέδου στην άλλη, μακριά από το τραπέζι. Εδώ πάει να βάλει λίγο την μπάλα στραβά με το forehand από το backhand. Sorry εδώ από τον Κυριάκη, τον βλέπουμε σηκώνει και το χέρι του. Πολύ ωραία επίθεση εδώ, σε πρώτο χρόνο απευθείας μετά το σερβίς του. Ισοφαρίζει στο 6-όλα. Χατζηγεωργίου σερβίς. Side spin εδώ, πάνω φάλτσο λιγάκι στην μπάλα, μπερδεύει τον Κυριάκη. 7-6. Ωραία αποδοχή από τον Κυριάκη, ο οποίος διακρίνει τα φάλτσα αυτή τη φορά. Κάνει το 7. Απότομα πάει εδώ να βαρέσει την μπάλα ο Χατζηγεωργίου, αλλά έχει φάλτσο. Το spin του πάει στο φιλέ. 8 λεπτά, περνάει ο Κυριάκης μπροστά. Ωραία, τον φέρνει κοντά στο τραπέζι και απευθείας μετά χτυπάει το backhand διαγώνια. 9-7. Ωραία, τον φέρνει κοντά στο τραπέζι ακόμη μια φορά ο Κυριάκης. 17, 3 set point για τον Κυριάκη. Έχει και τα service, αν πάει κάτι στραβά εδώ στο πρώτο set point. Sorry από τον Χατζηγεωργίου. 18. Κυριάκης έχει τα service. Ωραία ενέργεια εδώ από τον Κυριάκη, καλή σκέψη, κακή εκτέλεση όμως. Το spin με το backhand πάει στο φύλλα. 19. Ψηλά η μπάλα του Χατζηγεωργίου. Είναι σύστημα του παρόλα αυτά να παίξει μαλακά ο αντίπαλος για να ανέβει πάνω στο τραπέζι για να χτυπήσει με το forehand. Λειτουργεί άψογα για εκείνον και κάνει το 10-10. Έχει τα service και πάλι.
Αυτή τη φορά χτυπάει πολύ ωραία το smash του Κυριάκης. 11-10. Για να δούμε αν θα καταφέρει εδώ να κλείσει το set. Είναι το τέταρτο set point κατά σειρά για τον Κυριάκη. Μέχρι στιγμής έχει επιβληθεί επί το αντιπάλο του στο πρώτο set. Ήταν όλο το set μπροστά, το περισσότερο δηλαδή. Είχε 17 και τα καταφέρει να κλείσει το set με ένα πολύ ωραίο service στο backhand του Χατζηγεωργίου. 1-0 για τον Κυριάκη. Net. Πρέπει να ήταν net εδώ, ίσως και να φάνηκε από την κάμερα έτσι. Πρώτος πόντος πάει στον Χατζηγεωργίου. 1-1 με ένα πολύ ωραίο γρήγορο service στο backhand του Χατζηγεωργίου. Sorry από τον Κυριάκη. 2-1. Πλάγιο πάνω φάλτσο, δεν το διακρίνει σωστά ο Κυριάκης. Πρέπει να παίξει φλικ εκεί πέρα ή τέλος πάντων ένα μικρό σπρώξιματάκι της μπάλας, ανοιγματάκι σαν να λέμε, μέσα από το τραπέζι. 3-2 για το Χατζηγεωργίου. Ωραίο σέρβις εδώ βαθύ στο forehand. 3-3. Εξαιρετικό χτύπημα με τον backhand. Ανεβαίνει στο τραπέζι ο Κυριάκης και χτυπάει πολύ ωραία την μπάλα. 4-3 περνάει μπροστά. Βιαστική λίγο η επίθεσή του αυτή τη φορά στο σέρβις του Χατζηγεωργίου. Πάει στο φιλέ. 4-4, 5-4. Δεύτερο σέρβις από τον Κυριάκη. Πίσω βήματα από τον Χατζηγεωργίου, πάει να σώσει την μπάλα με ένα looping. Δεν υπάρχει ιδιαίτερος λόγος που το κάνει αυτό, δεν είχε πιέσει κάποια μπάλα ο Κυριάκης. Το looping είναι ένας περισσότερο μηχανισμός άμυνας των επιθετικών παικτών όταν δεν καταφέρουν να πάρουν την επίθεση και βλέπουν ότι ο αντίπαλος είναι αυτός που έχει τον πρώτο λόγο στον πόντο. Κάνουν πίσω βήματα για να σώσουν με κάποια μεγάλη καμπύλη στην μπάλα τον πόντο, δηλαδή για να συνεχιστεί ο πόντος. Δεν είναι περισσότερο σύστημα που χρησιμοποιούν όλοι οι επιθετικοί παίχτες να σηκώνουν την μπάλα έτσι σαν να λέμε χωρίς λόγο στον αντίπαλο, γιατί του δίνουν μεγάλη ευκαιρία και να παίξει με δύναμη και αφήνει στο χέρι του αντιπάλου πρακτικά το αν θα χτυπήσει μέσα ή έξω την μπάλα. Είναι σαν να μην ελέγχεις καθόλου το πόντο. 5 λεπτά. 6-7. Ωραίο χτύπημα του Κυριάκη. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως είναι. Εδώ έδωσε ευκαιρία ο Χατζηγεωργίου χωρίς ιδιαίτερο λόγο. Πολύ καλό σέρβις από τον Κυριάκη, καλά κομμένο. Ισοφαρίζει 7 όλα. Side spin στο σέρβις του Χατζηγεωργίου. Κάνει λάθος ο Κυριάκης. 8-7. Κάτω φάλτσο, καλά κομμένο σέρβις από τον Χατζηγεωργίου. 9-7. Στρίβει εδώ λίγο την μπάλα στο looping του Χατζηγεωργίου. Κάνει την μπάλα δηλαδή να πάρει μια στροφή στον αέρα από τα φάλτσα που έχει βάλει από χαμηλά από το τραπέζι. Και με μια σίγουρη μπαλίτσα σιγουρεύει το set. 11-7. Χατζηγεωργίου ισοφαρίζει σε 1-1. Ακόμα ένας πόντος που καταλήγει ο Χατζηγεωργίου να σηκώνει την μπάλα με looping. Ο Κυριάκης να καρφώνει με το forehand και ο Χατζηγεωργίου στο τέλος να χάνει εκείνος με έψη την μπάλα. 1-1. Πολύ ωραία χτυπήματα και αναλλαγές πλευρών από τον Κυριάκη. Έχει υπομονή, αντιμετωπίζει πολύ σωστά τον Χατζηγεωργίου, ο οποίος κάνει πάντα πίσω βήματα στους πόντους του. Δεν κάθεται κοντά να πιέσει την μπάλα, κάτι το οποίο δίνει στον Κυριάκη μεγάλο πλεονέκτημα. Έχει το πάνω χέρι στον πόντο. Είναι εκείνος υπεύθυνος για το αν θα πάρει, αν θα χάσει τον πόντο.
γιατί άμα βάλεις το καρφί είναι κατά πάσα πιθανότητα δικός σου πόντος, άμα χάσεις το καρφί είναι δικό σου λάθος. Έχει αφήσει δηλαδή το παιχνίδι εν ολίγης ο Χατζηγεωργίου στα χέρια του Κυριάκη. Το αν θα βάλει, αν θα χάσει τα καρφιά του. Πολύ ωραίο χτύπημα εδώ πέρα, σε πρώτο χρόνο απευθείας ο Κυριάκης. Πολύ ωραία σπάει τον καρπό του, ωραία τεχνική στο backhand. 5-1. Στα σέρβις ο Κυριάκης. Γρήγορο σέρβις. Σηκώνει την μπάλα ο Χατζηγεωργίου. Χάνει το καρφί ο Κυριάκης. Ακόμα ένας ίδιος πόντους. Σηκώνει την μπάλα. Βάζει σίγουρα την μπάλα μέσα ο Κυριάκης. Χάνει το καρφί ο Χατζηγεωργίου αυτή τη φορά. 6-2. Ωραίο καρφί όμως αυτή τη φορά στη χαμηλή μπάλα ο Χατζηγεωργίου. Μειώνει σε 6-3. Φανταστικό χτύπημα από τον Κυριάκη. Πολύ καλή τεχνική στον καρπό του ακόμη μια φορά. Τοποθετεί την μπάλα πάρα πολύ ωραία στο backhand του Χατζηγεωργίου, ο οποίος δεν το περίμενε καθόλου το χτύπημα εκείνο. Κάνει ένα σέρβις όμως εδώ στην πορεία ο Κυριάκης. 4-7. Και ένα sorry εδώ στο looping ο Χατζηγεωργίου. 4-8. Πάνω φάλτσο το σέρβις του Χατζηγεωργίου με μαλακά χτυπήματα, βάζει την μπάλα στο τραπέζι. Στο τέλος κάνει το λάθος ο Κυριάκης. 8-5. Και ένα sorry από τον Χατζηγεωργίου. Εδώ βρίσκει μπάλα στην άσπρη γραμμή του τραπεζιού. Το βλέπουμε εδώ, σηκώνει για το χέρι του. 6-8. Στα σέρβις ξανά ο Κυριάκης. Τίποτα, δεν είναι σωστός ο τρόπος που αντιμετωπίζει τον αγώνα ο Χατζηγεωργίου. Κάνει σε κάθε πόντο πίσω βήματα, περιμένοντας να χάσει τις μπαλιές του ο Κυριάκης, ο οποίος όμως έχει βρει τα πατήματά του, παίζει πάρα πολύ σωστά. Κρατάει την μπάλα στο τραπέζι, δεν κάνει τα λάθη που περιμένει ο αντίπαλος του να κάνει. Και είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεται για να κερδίσει τον αγώνα αυτό. 17. 3 set point ακόμα για τον Κυριάκη. Έχασε το πρώτο. Net out. Set για τον Κυριάκη, ο οποίος κάνει το 2-1. Πρώτος πόντος πάει στον Κυριάκη. Πάνω φάλτσο σέρβις εδώ. Όντως δεν εκμεταλλεύεται την ψηλή μπάλα αυτή τη φορά ο Κυριάκης. Έμεινε με το backhand. Ένα οριακά αδύνατο χτύπημα να καρφώσει με το backhand. Μόνο πολύ έμπειροι παίχτες το κάνουν. Ενώ το forehand σου επιτρέπει να ανοίξει το χέρι σου, να κάνεις την στροφή στον κορμό. Όπως εδώ κάνει ακριβώς ο Κυριάκης. Διορθώνεται από το λάθος του. Πολύ έξυπνα το γυρνάει με το σώμα του. Παίζει πολύ ωραίο smash με το forehand και κάνει το 2-1. Περνάει μπροστά. Ωραία, ανοίγει το σέρβις του Χατζηγεωργίου απευθείας. 3-1. Φοβερό σέρβις, φοβερή απάντηση. Πολύ ωραία δομημένος πόντος από τον Κυριάκη. 1-4. Ωραίο σμάζ για ακόμα μια φορά από τον Κυριάκη, ο οποίος γυρνάει από το backhand. Παίζει με δύναμη το forehand. Ωραία στροφή του κορμού του. 1-5. Είναι δύσκολο εδώ, πρέπει να αναφερθεί και αυτό. Είναι μπάλες οι οποίες δεν είναι εύκολο να χτυπήσεις, να γυρίσεις, να κάνεις στροφή στον κορμό στην ηλικία που βρίσκεται ο Κυριάκης, ας πούμε. Χρειάζεται αρκετή σωματική δύναμη και φυσική κατάσταση για να μπορέσεις να κάνεις την στροφή εγκύρα. Πολύ ωραία, για ακόμα μια φορά χτυπάει την μπάλα. Ο Χατζηγεωργίου δεν έχει διορθωθεί καθόλου από τα λάθη του. Συνεχίζει να σηκώνει την μπάλα. Ο Κυριάκης καρφώνει.
Δεν μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτές τις μπάλιες ο Χατζηγεωργίου. Εννοείται, όταν χτυπάει ο άλλος την μπάλα με τόση δύναμη. Είναι πολλά τα πράγματα που μπορείς να κάνεις. Τρία-έξι. Ο Κυριάκης στην επίθεση αυτή τη φορά να κάνει ένα sorry στο φιλέ του τραπεζιού, βρίσκει λίγο η μπάλα στο net και σκαρφαλώνει κατά κάποιο τρόπο στην απέναντι πλευρά. Πολύ δύσκολο χτύπημα να το πιάσεις. Θέλει φοβερά ανταγκλαστικά. Μια φοβερή ενέργεια από Χατζηγεωργίου, ο οποίος βάζει το looping με κάποιο τρόπο πίσω από την πλάτη του. Πολύ ενδιαφέρον χτύπημα. Τέσσερα λεπτά. Φοβερό backhand από τον Κυριάκη. Δεν προλαβαίνει να αντιδράσει καθόλου ο Χατζηγεωργίου. Αφήνει την μπάλα να περάσει από το backhand του. Μεγάλο χτύπημα από τον Χατζηγεωργίου. Αυτό είναι το παιχνίδι που πρέπει να παίξει. Πολύ ωραίο χτύπημα στο forehand ο Κυριάκης. Παίζει στο forehand εννοώ. Με το backhand του είναι το χτύπημα που εκτελεί. Κοντινό service 15. Match point, 5 match point για τον Κυριάκη, ο οποίος φαίνεται να είναι έτοιμος να κλείσει τον αγώνα. Και με ένα forehand κλείνει το match 11-5. 3 είναι υπέρ του Κυριάκη. Πολλά συγχαρητήρια και στους δύο παίκτες.